Ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι το Σάββατο απέναντι στην Επισκοπή. Μετά από απραξία ουσιαστικά μιας εβδομάδας, θέλω να μας πεις σε τι κατάσταση βρίσκεστε και ποιες είναι οι φιλοδοξίες για το μάτς αυτό φυσικά. Όλο αυτό το διάστημα έχουμε προπονηθεί πάρα πολύ σκληρά και παρόλο τα προβλήματα που έχουμε με απουσίες όπως του Πιθαρούλη, του Δουμάνη και κάποιων παιδιών που δεν έχουν αποκτηθεί πλήρως, παρόλα αυτά πιστεύουμε στη νίκη και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αποκλειστικά αυτό το αποτέλεσμα. Τι ιδιαιτερότητες έχει το παιχνίδι απέναντι σε μια ομάδα του γειτονικού νομού του Ρεθύμνου, κριτικό ντέρμπι ουσιαστικά? Πραγματικά είναι ένα κριτικό ντέρμπι, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι όλα αυτά καλό είναι να τα βλέπουμε στο γήπεδο. Οτιδήποτε άλλο πούμε νομίζω δεν έχει σημασία πριν το παιχνίδι. Μόνη η ουσία του θέματος είναι αποκλειστικά αυτό καθ' αυτό το παιχνίδι μέσα στο γήπεδο. Σκέφτεστε καθόλου τη μοίρα που προηγήθηκε με τον Πανηγιάλιο ή το έχετε αφήσει πίσω αυτό το γεγονός? Όχι, νομίζω ότι και οι παίκτες και όλοι μας έχουμε τη συνείδησή μας όσον αφορά την προσπάθεια που κάναμε. Κάναμε πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Από τα παιδιά είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί τα δώσαν όλα μες στο γήπεδο. Και όσο θα γίνεται αυτό δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Το ποδόσφαιρο όμως είναι ένα άθλημα που έχει 3 αποτελέσματα και όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, γι' αυτό δουλεύουμε και γι' αυτό προσπαθούμε. Αυτό ο σκοπός είναι η νίκη ή θα θεωρηθεί θετικό αποτέλεσμα και βάσει και της εξέλιξης του αγώνα μια ισοπαλία? Πάντα παίζουμε για την νίκη. Και πέρα το παιχνίδι είναι αυτό που καθορίζει και πώς θα γίνει. Δεν μπορούμε εκτός να πούμε κάτι. Ποια χαρακτηριστικά έτσι πρέπει να προσέξετε περισσότερο από την Επισκοπή? Είναι μια αρκετά ψηλή ομάδα. Νομίζω ότι με οδηγό και τα παιχνίδια τα φιλικά του καλοκαιριού, τα οποία η ομάδα έχασε και τα 2 από στημένες φάσεις, νομίζω ότι εκεί έχουμε δώσει ιδιαίτερη έμφαση και πιστεύω ότι σε αυτό το παιχνίδι θα ανταποκριθούμε. Μάλιστα.